Πόσο σοβαρό είναι το ζήτημα του υπερβολικού βάρους και της παχυσαρκίας στην Ελλάδα? Δυστυχώς, αν και η Ελλάδα ήταν μία από τις χώρες οι οποίες αποτέλεσαν το λαμπρό παράδειγμα στο παρελθόν για τη σωστή διατροφή, τα τελευταία χρόνια ο ρυθμός ανάπτυξης και εξάπλωσης της παιδικής παχυσαρκίας αλλά και της παχυσαρκίας γενικότερα είναι δραματικός και ραγδαίος. Έχουμε διαπιστώσει από πλήθος επιδημιολογικών ερευνών ότι όλο και ένα μεγαλύτερο κομμάτι του ελληνικού πληθυσμού αυξάνει σημαντικά το βάρος του και ξεπερνάει τα κρίσιμα όρια της παχυσαρκίας. Σύντομα θα έχουμε προβλήματα τα οποία θα σχετίζονται από τις επιπλοκές της παχυσαρκίας και οι οποίες θα επιβαρύνουν σημαντικά και το οικονομικό και το νοσηλευτικό σύστημα της χώρας μας. Είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του ελληνικού πληθυσμού που βρίσκεται στη φάση της εφηβείας ή και της παιδικής ηλικίας όλο και περισσότερο αυξάνει το σωματικό του βάρος. Οι επιδημιολογικές μελέτες δείχνουν ότι τα ελληνόπουλα δυστυχώς αυτή τη στιγμή κατέχουν την πρωτιά στην παχυσαρκία σε όλη την Ευρώπη. Το πρόγραμμα ξεκίνησε στην Ελλάδα το Δεκέμβριο του 2008. Πιστεύετε ότι η μεθοδολογία EPOD είναι η σωστή προσέγγιση για την αντιμετώπιση του ζητήματος του υπερβολικού βάρους και της παχυσαρκίας στην Ελλάδα? Μέχρι σήμερα η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα έχει αναπτύξει ένα πλήθος μεθοδολογιών οι οποίες προσπαθούν να αντιμετωπίσουν το ζήτημα της παχυσαρκίας. Κυρίως οι σύγχρονες μεθόδοι στρέφονται προς μια φαρμακευτική ή μια χειρουργική αντιμετώπιση. Η μεθοδολογία που προτείνει το EPOD ή το πρόγραμμα παιδιατροφής στην Ελλάδα έχει ένα καινοτόμο χαρακτηριστικό, το οποίο είναι να στραφεί προς το κύτταρο της ελληνικής κοινωνίας, την ελληνική οικογένεια και να εκπαιδεύσει τόσο τους γονείς όσο και τα παιδιά σε ένα υγιεινότερο πρότυπο διατροφής. Από αυτή την πλευρά, η μεθοδολογία που προτείνει το παιδιατροφή είναι ριζοσπαστική στην έννοια ότι προφυλάσσει και χτίζει αμυντικούς μηχανισμούς έτσι ώστε να αποφύγουμε την ανάπτυξη και την εξάπλωση της παχυσαρκίας. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι το πρόγραμμα EPOD, χάρη στην διακλάδωση που έχει σε πανελλαδικό επίπεδο, βοηθάει την δημιουργία εστιών ενημέρωσης και πληροφόρησης σε όλη την ελληνική επικράτεια, δίνοντάς μας τη δυνατότητα να έχουμε συγκρίσιμα αποτελέσματα και να μπορούμε να έχουμε αξιόλογες μετρήσεις το πώς εξελίσσεται αυτή η αντιμετώπιση και αυτή η εκστρατεία. Ως εμπειρογνώμων στον τομέα της υγείας, ποια είναι τα σχόλιά σας για το πρόγραμμα παιδιατροφή? Τα σχόλιά μου για το πρόγραμμα παιδιατροφή είναι ότι σαφώς είναι μια ριζοσπαστική πρόταση και μια προσπάθεια η οποία διαφέρει σημαντικά από όλες τις υπόλοιπες που γίνονται αυτή τη στιγμή. Ακουμπάει το θέμα στην ευαίσθητη του χορδή, δηλαδή στον πυρήνα της κοινωνίας, στην οικογένεια. Έχει τη δυνατότητα να είναι ευπροσάρμοστο ανάλογα με τις τοπικές κοινωνίες στις οποίες απευθύνονται. Δεν είναι όλες οι χώρες, δεν έχουν την ίδια μορφολογία σε πληθυσμό, ούτε υπάρχουν ίδιες διατροφικές συνήθειες, ούτε υπάρχει το ίδιο πλαίσιο ή η ίδια οικονομική κατάσταση σε όλο τον πληθυσμό. Αυτό του δίνει τη δυνατότητα, μιας και γίνεται σε τοπικό επίπεδο δήμων, να μπορεί ο κάθε ένας δήμος ανάλογα με τα χαρακτηριστικά που έχει να αναπτύσσει τα δικά του προγράμματα, τα εξειδικευμένα, και το πρόγραμμα παιδιατροφής σε αυτή τη φάση έχει να κάνει με το γεγονός ότι απευθύνεται στα παιδιά, στο ευαίσθητο αυτό κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας που αποτελεί το αύριο του ελληνικού πληθυσμού. Δουλεύοντας με τα παιδιά μέσα από ένα τελείως διαφορετικό και πρωτότυπο τρόπο, μέσα από βιωματικά εργαστήρια, μέσα από παραδείγματα, μέσα από μεθόδους οι οποίες θα φέρνουν πιο κοντά στο αντικείμενο της διατροφής, όχι στήρα απλά και μόνο αναγνώσκοντας κάποιο φυλάδιο ή διαβάζοντας κάποιο κείμενο ή διαβάζοντας ένα ενημερωτικό έντυπο το οποίο τους διανέμεται, αλλά συμμετέχοντας ζωντανά μέσα σε καθημερινές πράξεις όπως θεατρικές παραστάσεις, όπως βιωματικές εμπειρίες από παρασκευή φαγητών ή αγορά τροφίμων. Είναι βήματα σημαντικά τα οποία θεμελιώνουν και δίνουν σωστές αρχές στα παιδιά μας.